Βαρμάκης, νέος Ευρωβουλευτής, νέος εκπρόσωπος και Σύνολου Νεολαίας της ΕΟΚΕ, ο μιλητής του πάνελ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ακούμε την νέα γενιά και τους νέους και βρισκόμαστε σήμερα εδώ ακριβώς για να πούμε την άποψή μας για τα κύρια ζητήματα που υπάρχουν στην Κύπρο. Ως νέοι είμαστε αβέβαιοι για το μέλλον και πρέπει όλοι μας να κάνουμε τα δέοντα για να εξασφαλίσουμε ακριβώς ένα καλύτερο μέλλον. Κινδυνεύουμε από διάφορα ζητήματα, βλέπουμε τη διαφθορά, βλέπουμε τη διαπλοκή, βλέπουμε τη μη ποιοτική παιδεία η οποία υπάρχει και τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται προς αντιμετώπιση αυτών δυστυχώς ορισμένες φορές δεν αρκούν. Γι' αυτό και εμείς σήμερα ως νέοι, και το είπαμε όλοι, ζητήσαμε συγκεκριμένες πράξεις, συγκεκριμένες αλλαγές και περισσότερη συμμετοχή. Δηλαδή να μας ακούν πραγματικά και να εφαρμόσουν αυτά που δουλεύουν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ και θα βρισκόμαστε σε κάθε τέτοια προσπάθεια για να αντιπροσωπεύσουμε την νεολαία, τους νέους, αλλά και όλους τους πολίτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.